Ανώριμοι, ταμπλέτες, γαμάνε. Οι νέες ταμπλέτες. Ανώριμοι. Καλά να παθείς. Τι κάνουμε εδώ? Που γράφουμε τις κιθάρες στον Ανώριμο. Παίρνω να δεις. Το δεύτερο. Όχι ακόμα. Ήρθε το τέλος. Γαμάει έτσι. Θα μπει κόσμος, θα φτιάξει. Ταράζουμε τα νερά της μουσικής βιομηχανίας πάλι. Πώς ακριβώς? Πετάμε πέτρες μέσα. Κάνουμε μια τρύπα στο νερό. Έχουμε βάλει το χοντρό να πλατσουρίζει τα ποδαράκια του μέσα. Στα ριχά. Εντάξει, τα φαλενάκια του μέσα ήταν. Τώρα όμως παίζει καλά η κουμπάτη. Ταμπλέτες ανώριμοι, σφυριλατημένες σε θιάφι και σβησμένες στα δάκρυα των αδικαίωτων.